στον αγώνα για την Νέα Ελλάδα. Αν οι πράξεις σου εμπνέουν άλλους ανθρώπους να ονειρεύονται περισσότερο, να μαθαίνουν περισσότερο, να κάνουν περισσότερα, να γίνονται κάτι περισσότερο, τότε είσαι ηγέτης. Και το μόνο σίγουρο είναι ότι ο Ανδρέας Παπανδρέου ήταν ένας ηγέτης που λατρεύτηκε. Είναι κίνημα του αγρότη, του εργάτη, του μισθωτού, του βιοτέχνη, της νεολαίας της πατρίδας μας. Γεννήθηκε σαν σήμερα το 1919 στη Χίο και μέχρι τις 23 Ιουνίου του 1996 που έφυγε από τη ζωή, ήταν εκείνος που γεννούσε την ελπίδα, που στόχευε στην πρόοδο και μάχονταν για την αλλαγή. Το πάθος του για την αλλαγή, άλλωστε, ήταν εκείνο που τον έκανε τον πολιτικό με τη μεγαλύτερη συμβολή στη διαμόρφωση του πολιτικού συστήματος. Εθνική ανεξαρτησία, λαϊκή κυριαρχία και κοινωνική απελευθέρωση. Πώς ήταν όμως η αναμέτρηση του ισχυρού άντρα με τον ίδιο του τον εαυτό? Κατάφερε να εξουσιάζει με την ίδια επιτυχία τους φόβους του και τις ανασφάλειές του? Ποιος ήταν ο άνθρωπος που κρύβονταν πίσω από τον μεγάλο ηγέτη? Ο Παπανδρέου δεν ήταν ένας συνηθισμένος άνθρωπος, να το ξεκαθαρίσουμε. Ήταν μια σύνθετη προσωπικότητα. Εκείνο το οποίο εντυπωσίαζε αυτόν που ερχόταν σε πρώτη επαφή μαζί του ήταν η απλότητά του. Γιατί περίμενε να δει κάποιον άλλον και εμφανιζόταν ένας απλός άνθρωπος. Πίσω από το μεγάλο ηγέτη, ο άνθρωπος που γνώρισα εγώ είναι ο πιο ευγενής άνθρωπος που έχω γνωρίσει. Πρώτη φορά θα το πω. Είχα ένα δεσμό και για κάποιο λόγο αυτή η σχέση που είχα δεν πήγαινε στο σπίτι του Ανδρέα. Κάποια στιγμή σε μια συζήτηση με τους παρισταμένους, κάποιος από τους συζητητές μίλησε πολύ άσχημα για την σύντροφο που είχα. Έγινα, ας το πω έτσι, θηρίο, σηκώθηκα, ταράχτηκα, αλλά όπως έκανα να φύγω, γιατί ήθελα να φύγω, βγαίνει ο Ανδρέας από μέσα που ήταν και μου λέει: τι συμβαίνει, Γιώργο? Δεν άνταξα να του πω τι συνέβη. Δεν μπορούσα να πω και να πω ότι κάποιος πρόσβαλε τη γυναίκα με την οποία ζω. Και λέω: δεν μπορώ να σας πω, κύριε Πρόεδρε, βάζω τα κλάματα και φεύγω. Το βράδυ στις 12 η ώρα, αυτά συνέβησαν στις 10, χτύπησε το πορτοκαλί τηλέφωνο. Φοβήθηκα πως συμβαίνει τίποτα με την υγεία του. Και άκουσα τη φωνή του Παπανδρέου να μου λέει: Γιώργο, πήρα να σου ζητήσω συγγνώμη για αυτό που συνέβη απόψε σπίτι μου. Τέτοια ευγένεια, τέτοια λεπτομέρεια του να σκεφτεί πώς ένιωσα, γιατί ένιωσα έτσι, δείχνει πολλά. Θέλουμε ειρήνη με την Τουρκία. Δεν διεκδικούμε τίποτε, αλλά δεν παραχωρούμε τίποτε. Ανασφάλειες είχε? Πολύ ωραία ερώτηση. Δεν μου έδωσε να καταλάβω. Και πιστεύω ότι δεν το κατάλαβε και κανένας συνεργάτης του, αφού και εγώ είμαι πολύ κοντά του. Προφανώς κάθε άνθρωπος έχει ανασφάλειες. Δεν τις έδειχνε. Εκείνο που έμαθα εγώ από τον Παπανδρέου και με εντυπωσίασε, όχι μόνο εκείνο, πολλά, αλλά εκείνο που με εντυπωσίασε ήταν αυτό που έλεγε πάντα, ότι το δύσκολο είναι να πείθεις τους ανθρώπους για το αυτονόητο. Αυτό που νομίζω ότι είναι αυτονόητο δεν είναι τόσο αυτονόητο, και όταν θέλεις και είσαι πολιτικός να είσαι επιτυχημένος πολιτικός, η δυσκολία η μεγάλη δεν είναι να πείσεις για τα δύσκολα, είναι να πείσεις για τα αυτονόητα. Αυτό το ήταν μέσα στο DNA του Παπανδρέου. Γι' αυτό όταν τον έβλεπε κανένας στο μπαλκόνι ήταν άλλος άνθρωπος, στη Βουλή ήταν άλλος άνθρωπος και στην καθημερινή ζωή ήταν ένας πολύ έτσι ευχάριστος άνθρωπος και πολύ απλός. Αντιμετώπιζε ακόμα και τις ήττες με αισιόδοξη, έτσι? Αντιμετώπιζε τις ήττες ως αφετηρία για την νέα νίκη. Μέσω του αγώνος, μέσω της μάχης. Ο Ανδρέας, αν είχε μια αίσθηση μέσα του, ήταν ο αγώνας και η μάχη. Δεν υπέτασε εύκολα τον εαυτό του σε θέματα που να τον οδηγήσουν να σκέφτεται απεσιόδοξα, αρνητικά ή ότι θα ιτηθεί. Οραματίζουμε την πατρίδα μας να περνά τις συμπληγάδες με αισιοδοξία και ιστορική πίστη στην αποστολή του ελληνισμού. Την τελευταία περίοδο της ζωής του, που τα προβλήματα της υγείας του ήταν πολύ έντονα, τον είδατε ποτέ να χάνει το θάρρος του? Όχι, το αντίθετο. Δεν μπορούσες να διακρίνεις την ανθρώπινη αδυναμία που έχει κάθε άρρωστος όταν αντιλαμβάνεται ότι είναι σοβαρά άρρωστος και διακυβεύεται η ζωή του. Αυτό το πράγμα στην προσωπικότητα του Παπανδρέου δεν το διέκρινες εύκολα. Μέχρι το τέλος έβλεπες έναν άνθρωπο ο οποίος δεν ήταν κατά κάποιο τρόπο το ανθρωπάκι που τα πει έκφραση, που τρομοκρατείται ατενίζοντας την πιθανότητα του θανάτου.
κρατήσει κάποιες φράσεις του? Πάρα πολλές φράσεις. Όταν πήγα να μπω στην πολιτική, χτύπησε στον ώμο και μου είπε, του 47 χρονών, να πας Γιώργο, αλλά έχεις αργήσει πολύ. Στο Χέρφιλτ, όταν πήγαμε για την περίφημη εγχείρηση, τον ψάχναμε όλοι οι δημοσιογράφοι και δεν τον βρίσκαμε. Και η κυρία Παγώνη, δημοσιογράφος από την Ελευθεροτυπία, τον συναντάει στο τρίτο υπόγειο κάτω, πάνω σε έναν απειρικό καροτσάκι. Έκανε τις εξετάσεις του και τον ρωτάει, τι κάνετε κύριε Πρόεδρε? Και λέει ο Παπανδρέου το καταπληκτικό, ακολουθώ την πορεία μου. Τελικά, η μεγαλύτερη του αγάπη ποια ήταν? Πέρα από τα συμβατικά, ότι αγαπούσε πάρα πολύ τη μητέρα του, πολύ, ότι αγάπησε ενδεχομένως τις γυναίκες με τις οποίες έζησε. Τη Δημήτρα μπορώ να βεβαιώσω, την αγαπούσε πάρα πολύ. Το έχω ζήσει. Δεν θα μείνω σε αυτά. Ο Ανδρέας δεν αγαπούσε την εξουσία για την εξουσία. Αγαπούσε την πολιτική, πρώτον, για να καλυτερέψει η μοίρα της Ελλάδος και δεύτερον, για να βρει πεδίο για τα προσόντα που είχε. Για τον πνευματικό του κόσμο που ήταν μακράν. Δεν βρήκες τέτοιους ανθρώπους σήμερα για να μιλάς και να συνδιαλέγεσαι και αν θέλεις να χρησιμοποιήσεις τη λέξη, να απολαμβάνεις τη συζήτηση μαζί τους. Τι είναι η Ενωμένη Ευρώπη, πώς την κυβερνάει, τι ρόλο παίζουμε πλέον εμείς οι κυβερνήσεις?